Πολύ ωραία. Βλέπω χεράκι Μαριάννα D. Με ακούτε τώρα? Είμαι η Δραγατογιάννη. Άδρα Γατογιάννη. Τέλεια. Σας ακούμε. Ο Ναι. λόγος σε εσάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καταρχάς, ήθελα να ευχαριστήσω όλους εσάς για τις παρουσιάσεις και για όλα όσα έχετε πει, γιατί είναι πάρα πολύ χρήσιμα. Εγώ είμαι φοιτήτρια στο New York College Θεσσαλονίκης και εργάζομαι σε μία με πολυεθνική στη Θεσσαλονίκη φαρμακευτική. Ήθελα να κάνω, επειδή άκουσα και την κυρία Καραμάνου, εγώ είμαι ουσιαστικά στον εργασιακό χώρο εδώ και περίπου 4 χρόνια. Και επειδή ακριβώς ήταν η πρώτη μου δουλειά στην πολυεθνική αυτή αμερικανική, δεν βίωσα αυτή τη διάκριση. Και μάλιστα στην εταιρεία τη δικιά μας και οι περισσότερες είμαστε γυναίκες και δεν έχω δει ποτέ διακρίσεις στις προαγωγές, αν θέλετε, ούτε με βάση την ηλικία, ούτε και με βάση το φύλο. Έχω δει δηλαδή και managers να γίνονται κάτω των 30 και γυναίκες και μητέρες και γυναίκες οι οποίες έχουν γυρίσει από την άδεια μητρότητας. Οπότε θεωρώ ότι είμαι τυχερή προσωπικά που δεν έχω βιώσει αυτή τη διάκριση ακόμη. Το άλλο το οποίο ήθελα να ρωτήσω είναι ότι με βάση μια έρευνα την οποία έκανα τώρα για την πτυχιακή μου, ασχολήθηκα πάρα πολύ με τα χαρακτηριστικά των διάφορων γενεών. Το θέμα ήταν για τη σιωπηρή παρέτηση που έχουν οι διάφορες γενιές στην εργασία τους και για την ηγεσία και πόσο μπορεί να βοηθήσει στο φαινόμενο. Και επειδή είδα τώρα στις διαφάνειες που δείξατε προηγουμένως ότι όντως η γενιά του Πολυτεχνείου έχει πάρα πολλά να δώσει ακόμη και κυρίως στις νεότερες γενιές. Δηλαδή, θα ήθελα πάρα πολύ να συνεργαστώ με κάποιον ο οποίος είναι κοντά στα 60, στα 55, γιατί έχει να μου δώσει πράγματα και εμένα. Και παρατήρησα ότι αυτή η γενιά, οι boomers οι λεγόμενοι, εκτός ότι έχουν πάρα πολύ γνώση και εμπειρία, έχουν πάρα πολύ μεγαλύτερα ποσοστά, αν θέλετε, αφοσίωσης στους εργοδότες. Αυτό έχει παρατηρηθεί από τη βιβλιογραφία συγκριτικά με τις νεότερες γενιές, οι οποίοι φεύγουν από τη μία δουλειά στην άλλη σε σχετικά σύντομο διάστημα. Ε, Αν υποθέσουμε ότι στην Ελλάδα υπάρξουν αυτά τα προγράμματα και μπορέσουμε οι συνταξιούχοι, οι άνθρωποι οι οποίοι είναι σε αυτή την ηλικία να εργαστούν, θεωρείτε ότι η Ελλάδα είναι έτοιμη για κάτι τέτοιο και από τους εργαζόμενους τους ίδιους, αλλά και από τους εργοδότες, δηλαδή η ηγεσία στις εταιρείες. Πώς πώς τα βλέπατε μια τέτοια προοπτική εσείς? Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε την κυρία Δραματογιάννη και βέβαια την εργασία που ετοιμάζετε. Χαρά μας να μας τη στείλετε και να την παρουσιάσουμε και τον Οκτώβριο που θα είμαστε διαζώσεις. Κύριε Τίνιε. Υπάρχει ένα θέμα το οποίο αγνοείται. Υπάρχει επιχειρηματικότητα των μεγαλύτερων. Οι μεγαλύτεροι έχουν πρόσβαση σε κεφάλαια. Πολλοί από αυτούς που είναι μισθωτοί και παίρνουν συνταξιούχοι θα πάρουν ένα εφάπαξ. Κατά την άποψή μου, κακώς το παίρνουν. Πάντως είναι άτομα τα οποία σε αυτή τη φάση της δουλειά τους έχουν κεφάλαια και αν μπορούσαν αυτά τα κεφάλαια να επενδυθούν, θα μπορούσαν να δοθούν ευκαιρίες και σε νεότερες γενιές. Και εκεί είναι ένα από τα θετικά της Ελλάδας, ότι οι μικρές επιχειρήσεις επενδύουν και στην διαγενειακή σχέση. Δηλαδή, κάποιος θα προσλάβει συγγενείς του, άτομα του δικού του περιβάλλον και είναι η ανταπόκριση στη γύρανση σε μεγάλο βαθμό βρίσκεται αντιμέτωπη με στερεότυπα τα οποία έχουν να κάνουν με παλαιότερες γενιές. Οι παλαιότερες γενιές, και αυτή είναι η διαφάνειά μου, τις γιαγιάδες της Πίντου και τις γιαγιάδες του Πολυτεχνείου, ήταν ακριβώς να υπογραμμίσει αυτό το πράγμα. Είναι διάφορα πράγματα τα οποία δεν τα σκεφτόμαστε επειδή ήταν αδιανόητα για τις άτομα των παλαιότερων γενεών, τα οποία τώρα, σε αυτές τις γενιές που έρχονται, είναι ίσως και φυσιολογικά. Δηλαδή αυτή η εικόνα του ηλικιωμένου, ο οποίος δεν είναι τελείως τεχνοφοβικός και δεν μπορεί να ανταπεξέλθει καθόλου, βεβαίως ισχύει σε κάποιο βαθμό. Πάντως ένα άτομο 60 ετών, εμείς μόνο στο πανεπιστήμιο, γαλουχηθήκαμε δουλεύοντας Fortran. Και όποιος έχει δουλέψει Fortran σε υπολογιστές είναι κάτι πολύ πιο δύσκολο από τον άλλον της γενιάς Z που είναι όλα έτοιμα plug and play και αν σταματήσει αυτά δεν ξέρει τι να κάνει. Γιατί έχεις μάθει να δουλεύεις σε ένα πιο δύσκολο περιβάλλον και δεν θέλω να βαράμε τη γενιά Z, αν και νομίζω θα έπρεπε. Εγώ βέβαια τα παλιά μου άσπρα για να με παίρνουν σοβαρά. Αλλά είναι ακριβώς αυτό το θέμα, ότι υπάρχει μια δυνατότητα ενός γόνιμου διαλόγου. Και αν
η συνειδητοποίηση ότι υπάρχουν καινούργιες ευκαιρίες οι οποίες δεν υπήρχαν παλιά. Πολύ ωραία. Πριν δώσω το λόγο στον κύριο Βαρδάκη, η κυρία Καραμάνου βλέπω κρατάει το χεράκι, δεν καλύφθηκε, θέλει να ξαναεπανέλθει. Κύριε Βαρδάκη, πριν δώσω το λόγο σε εσάς, έχει έρθει κύριε Τίνη η ερώτηση εδώ και λέτε, ωραία λέει τα λέτε και πραγματικά πρέπει να προχωρήσουμε. Ο κτηνοτρόφος, ο πρωτογενή τομέα, ο οποίος εξαφανίζεται, ο γεωργός, τι θα γίνει εκεί πέρα, ποιος θα καθίσει δίπλα στον παλιό να μάθει όταν δεν πάει κανείς νέος, τι θα κάνουμε εκεί με την αγορά εργασίας. Στην Ιαπωνία που δεν υπάρχει καθόλου εργαζόμενοι και δεν θέλουν να πάρουν καθόλου ξένους, έχουν βάλει ρομπότ. Τώρα να σας πω να έχουμε ρομπότ στις κτηνοτροφικές παραγωγές, ίσως είναι κάτι που είναι μέσα στα πλαίσια του εφικτού. Αλλά όσο περιμένουμε τα ρομπότ μπορούν να πάρουν μετανάστες. Όπως γινόταν και πριν από 20 χρόνια. Η ερώτηση ήρθε ως συνέχεια το ότι πρέπει να καταγραφούν οι ανάγκες στην αγορά εργασίας και κατόπιν να γίνει ένας σχεδιασμός. Η αγορά καταγράφει μόνη τις ανάγκες. Κανένας γραφειοκράτης δεν πρέπει να καταγράφει ανάγκες. Αυτό είναι απλώς ένα πρόσχημα να βάλουμε απαγορεύσεις. Και αυτό, ο κίνδυνος μπροστά μας είναι ακριβώς αυτό των απαγορεύσεων. Και αν μου επιτρέπετε να σας αναφέρω το θέμα που είναι μπροστά μας, η τέλεια καταιγίδα. Η τέλεια καταιγίδα που είναι μπροστά μας αφορά τη μακροχρόνια φροντίδα. Η μακροχρόνια φροντίδα είναι φροντίδα ηλικιωμένων. Λοιπόν, όπως μας είπε η κυρία Τραγάκη, θα τριπλασιαστούν τα άτομα άνω των 80 και επομένως θα διπλασιαστεί και πάνω η ανάγκη για φροντίδα. Αυτά τα άτομα άνω των 80 ετών, όχι τα σημερινά, αλλά τα άτομα 80 ετών του 2035, θα έχουν θα έχουν πολύ μικρότερη οικογένεια από τα σημερινά 80'ριδες. Επομένως, δεν θα υπάρχει διαθεσιμότητα ατόμων να τους φροντίζουν αυτά τα άτομα και ταυτόχρονα αυτοί που σήμερα προσφέρουν αυτές τις υπηρεσίες, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και στη Σουηδία, σε χώρες που βασίζονται στο κράτος για τη προσφορή μακροχρόνιας φροντίδας, είναι μετανάστες. Είναι ακριβώς μετανάστριες, είναι γυναίκες. Είναι ακριβώς αυτή η κατηγορία την οποία όλες οι κυβερνήσεις και με τη δικιά μας ανάβαση στους πρώτους προσπαθούν να περιορίσουν. Επομένως, τίθεται το θέμα, θα υπάρχει αυτή τεράστια και μεγάλη ανάγκη για φροντίδα την ίδια στιγμή που θα περιορίζεται η δυνατότητα ανταπόκρισης. Δηλαδή, αυξάνεται η ζήτηση και περιορίζεται η προσφορά. Πολύ ωραία. Για αυτό το θέμα δεν φαίνεται να υπάρχει καμιά αντίδραση. Αυτό είναι μια νάρκη στα θεμέλια της ελληνικής κοινωνίας, για την οποία, αν είναι να ανταποκριθεί, θα πρέπει να ληφθούν μέτρα τώρα για να μπορεί να υπάρχει κάποιο σύστημα να λειτουργεί στο 2030. Πολύ ωραία. Μου παρακάλεσε, κύριε Βαρδάκη, μου παρακάλεσε ο κύριος Μπουραντάς, επειδή βιάζεται ως πρίτανης του New York College, να κάνει μία παρέμβαση και αμέσως δίνω το λόγο στον κύριο Βαρδάκη. Άλλωστε βρισκόμαστε προς το τέλος, όπου θα συνοψίσει ο κύριος Πετρέας σε λίγο. Πάμε κύριε Μπουραντά, σας ακούω. Καταρχήν να κάνω ακούγομαι, έτσι δεν είναι? Ακούγομαι. Ωραία, να κάνω ένα σχόλιο για αυτό που άκουσα για τις διακρίσεις φύλων. Κοιτάξτε, αυτή η καραμέλα πρέπει να σταματήσει. Έχω συνεργαστεί τουλάχιστον με 200 εταιρείες και τώρα είμαι πρόεδρος σε 2 και συμβουλεύω 5. Είμαι μέσα στα παιδιά 40 χρόνια και στα προπτυχιακά και στα μεταπτυχιακά. Αυτό δεν ισχύει και από τις έρευνες, όπως είπε η Μαριάννα. Τώρα, τι θέλω να πω εγώ σε σχέση με αυτά που άκουσα. Άκουσα για μικρομεσαίες επιχειρήσεις, άκουσα κλπ. Θα αναφερθώ σε ένα άρθρο μου που είχα κάνει πριν 3 χρόνια στην Κυριακάτη Καθημερινή, που έλεγα «Κοινωνική κουλτούρα ως εμπόδιο της κοινωνικής ευημερίας». Ένα στοιχείο να σας πω που εξηγεί, γιατί έχουμε και μικρές επιχειρήσεις και ένα σωρά άλλα πράγματα. Κάναμε έρευνα με το Πανεπιστήμιο της Πενσιλβάνια και εγώ στις 63 χώρες συμμετείχα από εδώ. Στη συνεργασία στο εμείς, στις 63 χώρες, τι θέση έχουμε? 63η. Όχι δεν συνεργάζονται να κάνουν αυτά που έλεγε ο αγαπητός συνάδελφος Πάνος Τσακλόγου
να κάνουν συνεταιρισμούς, να κάνουν στρατηγικές συμμαχίες, αλλά διαιρούνται. Πλακώνονται οι μέτοχοι, ακόμα και αδέρφια. Ένα είναι αυτό. Το δεύτερο, σε επίπεδο κοινωνικής κουλτούρας, που εξηγεί όλα αυτά που ακούστηκαν, είναι ότι στην κοινωνία μας έχουμε απαξιώσει χρήσιμα και επικερδή επαγγέλματα. Και έχουμε αντικαταστήσει όλα αυτά με μία λογική. Η επαγγελματική αποκατάσταση και επιτυχία σημαίνει πτυχίο πανεπιστημίου. Ενώ αυτό δεν συμβαίνει στις άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Διπλάσιο ποσοστό των αποφύτων το δικό μας πάει στα πανεπιστήμια από ό,τι στη Γερμανία. Αυτά για γενικό επίπεδο. Αλλά επειδή αυτά είναι γενικά, ήθελα να αναφερθώ σε όσους μας παρακολουθούν και κυρίως στα νεότερα παιδιά, σε μία αιμονή μου που πριν έχω κυκλοφορήσει τουλάχιστον 10 βιβλία που είναι για το ευρύ κοινό. Όλα τα διαπερνά αυτή η αιμονή. Πριν πω ποια είναι σύντομα, θα πω πώς δημιουργήθηκε. Εγώ είχα μια μάνα που ήταν αναλφάβητη. Και ως εκ τούτου πίστευε πάρα πολύ στη μοίρα. Και μου έλεγε, αν παιδάκι μου είναι στη μοίρα σου να γίνεις καθηγητής πανεπιστημίου, θα γίνεις. Αν δεν είναι, δεν θα γίνεις. Αν είναι στη μοίρα σου να παντρευτείς Κρητικιά, θα παντρευτείς Κρητικιά. Αν είναι στη μοίρα σου να παντρευτείς Θεσσαλονικιά, παντρευτείς Θεσσαλονικιά. Εγώ δεν άντεχα με αυτή τη δοξασία της μητέρας μου. Όταν έχει ένα έφηβος, κατανόησα τη διαφορά που υπάρχει μεταξύ του πεπρωμένου και του μοιραίου. Το μοιραίο να σε καθορίζουν οι άλλοι, οι πολιτικές που λέγατε και όλα αυτά. Το πεπρωμένο είναι το αναπόφευκτο συνεπειών των δικών μας επιλογών και πράξεων. Και μιλάω στον καθένα προσωπικά, όχι στους πανελίστες, αλλά σε αυτούς που μας ακούν. Στη συνέχεια, αγάπησα μία ρίση του Αλμπέρ Καμί που έλεγε «Η ζωή είναι το άθροισμα των επιλογών μας». Εκεί την αγάπησα γιατί ήταν ενάντια στη δοξασία της μητέρας μου. Αλλά κάτι δεν μου πήγαινε καλά. Ζούμε σε ένα κόσμο και όταν ήμουν νέος, αλλά και τώρα, ακόμα χειρότερα, δαρδινικό, πολύπλοκο, αβέβαιο, αντιφατικό, αμφίσιμο, ασαφή, ανταγωνιστικό, εχθρικό. Τα ζούμε. Με τεράστιες εκθετικές αλλαγές σε όλα τα επίπεδα. Και γι' αυτό μου άρεσε η ρίση του Έρικ Φρόμ, άλλος μεγάλος σοφραστής, που έλεγε «Είμαστε αποτελέσματα της ιστορίας, αλλά ταυτόχρονα γράφουμε την ιστορία». Όπως έλεγα νέος, εγώ γεννήθηκα σε λάθος τάξη, σε λάθος χώρα, σε λάθος εποχή και σε λάθος μπόι. Αυτά δεν καθόρισα εγώ. Τα καθόρισα, αλλά μετά έγραψα την ιστορία μου, κάνοντας τις επιλογές. Άρα, δεδομένων όλων αυτών που υπάρχουν, το καθένας από εμάς, είτε σε μεγαλύτερη ηλικία, κυρίως οι νεότεροι, και την προσωπική μας, και την επαγγελματική μας, και την κοινωνική μας ζωή, και το υπογραμμίζω με την ένταση της φωνής μου, εξαρτάται από τις επιλογές που κάνουμε. Αυτό θέλω να περάσω ως μήνυμα, γιατί οι πολιτικές, το κράτος, όλα αυτά, ο καπιταλισμός, το μοντέλο κατανάλωσης, τι μας περνάνε, είναι δεδομένο. Το θέμα είναι ο καθένας από εμάς τι κάνει. Και για να έρθω τώρα στη επαγγελματική, στοιχεία επαγγελματικής αντίληψης, άποψης που έχω, η οποία προκύπτει και από τη βιβλιογραφία, αλλά και από τη ζωή μου και από αυτά που ζω μέσα στις επιχειρήσεις. Είναι το εξής. Είναι πρώτον αυτό που είπα, οι νέοι να σκεφτούν. Ρωτάω στο πανεπιστήμιο. Τόσα χρόνια στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο, 38 χρόνια τώρα. Ποιος από εσάς θέλει να γίνει πολιτής? Κανείς δεν σηκώνει χέρι. Ποιος, δεν λέω τεχνίτης, λέω πολιτής, που έχει εξαιρετική καριέρα. Διευθυντές πωλήσεων παίρνουν ένα σωρό λεφτά. Ποιος θέλει να γίνει ασφαλιστής? Δεν σηκώνει κανείς χέρι. Λοιπόν, αυτά πρέπει να δουν εναλλακτικά επαγγέλματα. Και 3 κριτήρια. Πρώτον, υπόθηκε από κάποιο κύριο, συγγνώμη που δεν άκουσα το όνομά του, που δεν συγκράτησα το όνομά του.
Το πρώτο κριτήριο είναι να δουν τι τους αρέσει να κάνουν. Να το πω πολύ πιο λαϊκά. Τι γουστάρουν να κάνουν. Γιατί οι Κινέζοι έλεγαν, αν τη δουλειά σου την κάνεις χόμπι, είναι σαν να μην δουλέψεις ποτέ στη ζωή σου. Άρα, πρώτο κριτήριο για να επιλέξουν επάγγελμα, είτε να αλλάξουν καριέρα, γιατί τώρα και αυτό είναι μέσα, πολλοί αλλάζουν καριέρα, είναι τι μου αρέσει να κάνω. Το δεύτερο είναι σε τι μπορώ να γίνω καλός. Εμένα μπορεί να γούσταρα πολύ να γίνω μπασκεμπολίστας, αλλά με το 1,68 ύψος που έχω δεν θα γινόμουν ποτέ καλός μπασκεμπολίστας. Και το τρίτο κριτήριο είναι τι είναι αυτό που θα μου φέρει στην προσωπική μου ζωή, γιατί η επαγγελματική προσδιορίζει. Κάποιος λέει, εγώ θέλω γαλήνη, θέλω 3 μήνες διακοπές και μπορώ να ζω με 1.200 ευρώ. Γίνε δάσκαλος. Μια χαρά είναι. Έτσι, κάποιος λέει, εγώ θέλω ελευθερία πρωτοβουλειών. Γίνε ελεύθερος επαγγελματίας, άμα θέλεις να καθορίζεις εσύ προς το επάγγελμά σου. Άρα, αυτά θα ήθελα να πω σαν μηνύματα και να ξανατονίσω. Ο κόσμος είναι όπως είναι. Το τι επιλογές κάνουμε εμείς να ζήσουμε όσο γίνεται καλύτερα τη ζωή μας είναι προσωπική μας ευθύνη, όπως έλεγε και ο Αλμπέρ Καμί, όπως έλεγε και ο Έρικ Φρόμ. Αυτά τα λίγα. Ευχαριστούμε κύριε Μπουραντά. Εδώ με το που μιλούσατε ήρθαν ερωτήσεις από νέα παιδιά. Εγώ λέει θέλω να γίνω πολιτικός, αλλά στην Ελλάδα πολιτικός δεν μπορώ να γίνω διότι υπάρχουν τζάκια και υπάρχουν οικογένειες. Άρα δεν ορίζω εγώ την τύχη μου, την ορίζουν άλλοι. Τι απαντάτε πάνω σε αυτό? Να σταθώ σε αυτό, παιδιά. Προσέξτε, παιδιά. Όταν βάζουμε προσωπικούς στόχους ή κάνουμε προσωπικά όνειρα, δεν μπορεί να παραγνωρίζουμε το είπα. Το είπε ο Έρικ Φρόμ. Είμαστε αποτελέσματα της ιστορίας, αλλά ταυτόχρονα γράφουμε την ιστορία. Αν, για παράδειγμα, εγώ τώρα ήθελα να γίνω πρόεδρος στην Αμερική, είναι σοβαρό όνειρο ή στόχος αυτός? Άρα τους περιορισμούς τους παίρνουμε πάντα. Η ζωή είναι κάτω από περιορισμούς. Αυτούς τους λαμβάνουμε υπόψη. Αλλά η τάση ποια είναι? Ακούστε, απαντάω σε αυτό που έκανε το ερώτημα. Υπάρχουν 3 ειδών άνθρωποι. Αυτοί που κάνουν τα πράγματα να συμβαίνουν, αυτοί που παρακολουθούν τα πράγματα να συμβαίνουν και αυτοί που αναρωτιούνται τι συνέβη. Με ποιους είμαστε έχει σημασία. Και σαφέστατα, αν το περιβάλλον, να σας πω προσωπική μου, είχα όνειρο να κάνω παγκόσμιο μπεσέλερ. Έχω βγάλει βιβλίο έξω, αλλά για την ηγεσία. Και πήγε και πολύ καλά. Να κάνω παγκόσμιο μπεσέλερ. Γιατί στην Ελλάδα το όλα σου τα άμαθα, μα ξέχασα μια λέξη, είναι τρίτος σε πωλήσεις, 200.000 τα τελευταία 40 χρόνια στην Ελλάδα. Ήθελα να κάνω λοιπόν, είχα όνειρο να κάνω παγκόσμιο μπεσέλερ. Στέλνω σε μεγάλους αμερικάνικους εκδοτικούς οίκους, μου είπαν εξαιρετικά, αλλά τι μου απαντήσαν? Όχι, δεν έχετε significant presence in USA, αν δεν έχετε παρουσία στην Αμερική, δεν μπορούμε να προωθήσουμε το βιβλίο σας. Οπότε τι είπα? Τέλειωσε αυτό. Είναι το πολιτικό σύστημα. Αλλά μόνο μία επιλογή έχουμε στη ζωή μας. Δεν μπορώ, γιατί δεν είμαι από τζάκι, για παράδειγμα. Αν και πολλοί έχουν γίνει πολιτικοί χωρίς να είναι από τζάκια. Συμφωνεί? Πάρα πολύ. Αυτό ήταν η απάντηση. Τέλεια. Ευχαριστούμε πολύ. Τον κύριο Βαρδάκη παρακαλώ, γιατί φτάνουμε και στο τέλος. Πρέπει να συνοψίσει ο κύριος Πετρέας και να κλείσει ο κύριος Καστρινάκης. Γεια σας. Κύριε Βαρδάκη. Ναι. Μ' ακούτε? Σας ακούω, δεν σας βλέπω. Πάμε. Δεν μπορείτε γιατί έχει πρόβλημα η κάμερα στο κομπιούτερ. Δεν πειράζει, σας ακούω σύντομα, παρακαλώ. Σύντομα. Εγώ λοιπόν καταλήγω σε ένα συμπέρασμα από την κουβέντα όλη που είχαμε σήμερα, που ήταν αρκετά ενδιαφέρουσα, ότι οι κοινωνίες δεν προοδεύουν μόνο με την νεανική ορμή. Προοδεύουν όταν συνδυάζεται η φλόγα της νιώτης με τη σοφία των γερόντων. Και καλό είναι λοιπόν οι νέοι, σε συνεργασία πάντα από τους γεροντότερους, να μαθαίνουν, αν θέλετε, όχι τόσο από τη σοφία που είναι αποτέλεσμα
στους γέροντες από τα λάθη που έκαναν. Πολλοί βέβαια νέοι λένε ας μάθω εγώ από τα δικά μου λάθη. Πράγματι οι έξυπνοι άνθρωποι μαθαίνουν από τα λάθη τους, αλλά οι πιο έξυπνοι μαθαίνουν από τα λάθη των αλωνών. Και η συνεργασία μόνο σε αυτούς, και στους νέους και στους γέρους, είναι που θα κάνει την πρόοδο. Το λαϊκό άσμα θα το έχετε ακούσει που λέει ο νέος είναι ωραίος και ο παλιός είναι αλλιώς. Ο στίχος μπορεί να είναι λαϊκός, αλλά κρύβει μια σοφία διαχρονική αυτός ο στίχος. Δεν βάζει τους νέους και τους παλιούς σε αντιπαλότητα και αντιπαράθεση, αλλά αναγνωρίζει την αξία και των δυο με τρόπο που συγκρίνει και συμπληρώνει. Ωραία. Ο νέος κουβαλά ορμή, φλόγα και αυτό, ο παλιός κουβαλάει βάθος. Ωραιότατα. Ευχαριστούμε πολύ. Τελευταίο, να το συμπέρασμα, μισό λεπτό. Ναι. Μαζί λοιπόν γίνονται οι νέοι με τους γεροντότερους μια δύναμη ακαταμάχητη, χωριστά γίνονται ευκαιρίες που έχουν χαθεί. Εντάξει. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Καραμάνου. Βλέπω έτοιμη για δράση. Σας έχασα και από εικόνα και από ήχο. Τώρα ακούμε την κυρία Καραμάνου σύντομα μόνο, παρακαλώ. Έχω γραπτά κάνει την ερώτηση μου, αν τη διαβάσατε, αν τη διάβασε ο κύριος Μπούραντας, να την απαντήσει. Οι επιλογές μας δεν καθορίζονται από τις επικρατούσες συνθήκες. Θα τη στείλω στον κύριο Μπουραντά, γιατί ο κύριος Μπουραντάς έφυγε σε κάποιο ραντεβού που προέκυψε έκτακτα. Θα σας το απαντήσει και θα τη λάβετε την απάντηση. Κύριε Τίνιε, παρακαλώ τον επίλογό σας σύντομα για να δώσω το λόγο στον κύριο Πετρέα. Εδώ έγινε πρόεδρος ο κύριος Τραμπ. Δεν βλέπω γιατί να μην μπορεί να γίνει κάποιος πολιτικός. Εξάλλου, πολιτικός δεν διορίζεσαι, ελπίζω, γίνεσαι. Και νομίζω η κυρία Καραμάνου που είχε διατελέσει πολιτικός μπορεί να μας πει ότι δεν περίμενε κάποιος να έρθει να τη διορίσει κάπου. Ωραιότατα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πραγματικά είχαμε μια πολύ γόνιμη συνάντηση σήμερα. Η εργασία, αυτό είναι το μότο που μένει. Σε κάθε ηλικία δεν είναι πολυτέλεια, είναι δικαίωμα. Όλα όσα είπαμε σήμερα θα τα πούμε από κοντά τον Οκτώβριο, που θα είναι πολύ πιο ενισχυμένα και με νέα δεδομένα, γιατί στη χώρα μας πολλές φορές οι εξελίξεις είναι καταιγιστικές. Λοιπόν, δίνω το λόγο στον κύριο Πετρέα. Εγώ χάρηκα πάρα πολύ που συνομίλησα και έλαβα τόσα μηνύματα από τη νέα γενιά. Υπάρχουν άγχοι, υπάρχουν αγωνίες, πρέπει να έχουμε ένα αισιόδοξο μήνυμα ότι προχωρούμε και πάμε δυνατά και ότι καλυτερεύουμε τις συνθήκες, γιατί προσπαθούμε οι ίδιοι και ως λαός έχουμε αποδείξει ότι στο εξωτερικό διαπρέπουμε, γιατί έχουμε σύστημα, μας δίνουν σύστημα, μας έχουν οργανωμένους και μπορούμε και αποδίδουμε με τα ταλέντα μας. Δυστυχώς στη χώρα μας ακόμη θα βρούμε, πιστεύω, και αυτό το βηματισμό και θα τα καταφέρουμε. Κύριε Πετρέα, η σύνοψη σε εσάς παρακαλώ σύντομα, για να κλείσει ο κύριος Καστρινάκης. Σας ευχαριστώ πολύ για τον λόγο και ευχαριστούμε και όλους, και ευχαριστώ και εγώ από την πλευρά μου όλους τους συμμετέχοντες και όλους αυτούς οι οποίοι παρενέβησαν, και βεβαίως τους 4 καθηγητές που έκαναν εισηγήσεις, περιλαμβάνω και τον κύριο Μπουραντά. Ήταν πολύ ενδιαφέροντα και πολλαπλά τα θέματα τα οποία αναφέρθηκαν. Επισημαίνω ότι από πλευράς που ξεκίνησε η κυρία Τραγάκη, το βασικό στοιχείο είναι ότι είναι πολλές οι επιπτώσεις και αλλαγές στις ηλικιακές ομάδες, τις οποίες πρέπει να λάβουμε και γενικότερα υπόψη μας. Αυτό είναι κάτι το οποίο επιβεβαιώθηκε και από τους άλλους ομιλητές, αλλά και από τις συζητήσεις οι οποίες γίνανε. Ένα δεδομένο το οποίο έχουμε είναι ότι η Ελλάδα σε διάφορα σημεία, και επισημάνθηκε από πολλούς, δυστυχώς είναι καθυστερημένη σε πάρα πολλά πράγματα και δεν θα έπρεπε να είναι τόσο καθυστερημένη. Από τους νέους οι οποίοι παρενέβησαν, το ένα στοιχείο είναι ότι τα θέματα δυσκολεύουν για την ανάπτυξη και δημιουργία μεγαλύτερων οικογενειών, και άρα δεν θα πρέπει να προσβλέπουμε ότι θα είναι εύκολο να έχουμε τις οικογένειες των 7, 8 και 9, την καημένη την οικογένεια του γιατρού
στη Γάζα που έχασε, δεν ξέρω, 8-9 παιδιά από μια μεγάλη πολυμελή οικογένεια. Αποδεχόμενοι ότι ουσιαστικά οι επιπτώσεις του δημογραφικού δημιουργούν μια νέα κατάσταση και πρέπει να βλέπουμε το θέμα ως αντιμετώπιση της κατάστασης και όχι ως επίλυση ενός ή περισσότερων προβλημάτων, είδαμε ότι και από πλευράς Κύπρου είναι επίσης ευαισθητοποιημένοι και εκεί βλέπουμε ότι υπάρχει μεγαλύτερη συνεργασία, είναι και μικρότερη χώρα βεβαίως, για να δημιουργηθούν διάφορες πολιτικές. Το βέβαιο είναι ότι η αναπλήρωση των πληθυσμιακών ελλείψεων, τουλάχιστον στη χώρα μας, δεν είναι κάτι εύκολο και θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε το θέμα αυτό ως ένα δεδομένο πλέον και ως διαπίστωση. Ο κύριος Τσακλόγλου, ο οποίος αναφέρθηκε στα εργασιακά, έκανε και μία πρώτη αναφορά στο συνταξιοδοτικό και αυτό είναι κάτι το οποίο θα συζητήσουμε περισσότερο στην διαζώσης συνάντηση τον Οκτώβριο, γιατί είναι πολλές οι επιπτώσεις που πρέπει να δούμε και το πώς μπορεί να αντιμετωπιστεί και με το δεδομένο ότι οι συνταξιούχοι έχουν περισσότερα χρόνια σύνταξης εκτός εάν επευξηθούν τα όρια ηλικίας και βεβαίως ότι η ίδια η αγορά εργασίας, όπως επισήμανε και ο κύριος Ράλης, δημιουργεί διαφορετικά δεδομένα. Ο κύριος Μπούρλος έκανε μια πολύ σωστή παρέμβαση και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ και επεσήμανε κυρίως ότι το συνταξιοδοτικό έχει υποστεί πολλές αλλαγές, όχι απαραίτητα όλες αρνητικού χαρακτηριστικού, αλλά οι οποίες χρειάζονται να ληφθούν υπόψη για το μέλλον. Ο κύριος Καπακόπουλος από τη Θεσσαλονίκη επεσήμανε ότι υπάρχουν θέματα εργασίας που είναι αγαπητή σε έναν εργαζόμενο και άρα θέλει να την κάνει και περισσότερα χρόνια, ενώ υπάρχει και η διάθεση αλλαγής μιας εργασίας που για οποιουσδήποτε λόγους δεν την θεωρεί ο εργαζόμενος ευχάριστη. Επισημάνθηκε καθοδόν ότι έχουμε έλλειψη στοιχείων για την απασχολησιμότητα των ηλικιωμένων και μετά την σύνταξη και αυτό θα πρέπει να το δούμε και να δούμε τι υπάρχει και ίσως να έχουμε και κάποια στοιχεία τα οποία να παρουσιάσουμε στην συνάντηση τον Οκτώβριο. Ο κύριος Τίνιος επεσήμανε ιδιαίτερα ότι πρέπει οι μεγαλύτεροι εργαζόμενοι να ληφθούν υπόψη σε συνδυασμό με την παραγωγικότητα λόγω των γνώσεων και της εμπειρίας την οποία έχουν και βεβαίως από περισσότερους από έναν επισημάνθηκε, όπως και από την κυρία Καραμάνου, ότι οι γυναίκες έχουν μεγαλύτερη δυνατότητα προσφοράς στην εργασία, το οποίο δεν έχει αξιοποιηθεί επαρκώς στην Ελλάδα. Όμως είναι σημαντικό σε κάθε διαφορετικούς κλάδους να δούμε πώς επηρεάζονται από τις ελλείψεις στην αγορά εργασίας και έγινε και μία σύντομη αναφορά στον κλάδο του τουρισμού που πολλές φορές διαβάζουμε ότι έχει μεγάλες ελλείψεις εργαζομένων. Λάβαμε υπόψη μας και έχουμε σημειώσει ότι υπάρχουν ηλικιακές διακρίσεις και διαγενειακές διακρίσεις και αυτό θα πρέπει να το μελετήσουμε περισσότερο και να το δούμε στην επόμενη συνάντηση που θα κάνουμε τον Οκτώβριο και έγινε αποδεκτό ότι ο ηλικιωμένος εργαζόμενος, ο μεγαλύτερος σε ηλικία εργαζόμενος έχει εμπειρία και δεδομένα που μπορεί να προσφέρει στους νεότερους. Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν το συζητήσαμε αρκετά, παρά το ότι υπήρξαν και ερωτήσεις από νεότερους σε σχέση με αυτό και θα πρέπει να το δούμε. Ευχαριστούμε τον κύριο Μπουραντά, διότι επεσήμανε μεταξύ άλλων δύο συγκεκριμένα θέματα. Το ένα θέμα είναι, και το είπαν και άλλοι, ότι υπάρχει μία διαφορά μεταξύ της σύνδεσης της εκπαιδευτικής δραστηριότητας και του πανεπιστημιακού επίπεδου με την αγορά εργασίας, ενώ από την άλλη πλευρά υπάρχει και απαξίωση ορισμένων χρήσιμων και επικερδών επαγγελμάτων που δεν είναι απαραίτητο να προϋπάρχει μία υψηλού επίπεδου πανεπιστημιακή
ακαδημαϊκή μόρφωση για να μπορεί κανείς να το κάνει. Και επεσήμανε και ο κύριος Μπουραλάς μάλιστα το δεδομένο ότι θα πρέπει κανείς να λαμβάνει υπόψη του με κάποια κριτήρια που πρότεινε, 3 κριτήρια, πώς επιλέγει κανείς ένα επάγγελμα του τι θα κάνει. Είχαμε αρκετά έντονη συζήτηση και ενεργή μάλλον συζήτηση, όχι αντιπαραθέσεις και επισημάνσεις και ηλικιακές από εκπροσώπους και ηλικιακών ομάδων αλλά και επαγγελματικών φορέων και δραστηριοτήτων, και νομίζω ότι αυτό είναι το βασικότερο το οποίο πρέπει να κρατήσουμε από τη σημερινή συνάντηση, και βεβαίως από την καταγραφή που θα έχουμε να δούμε και το θέματα τα οποία θα πρέπει να δημιουργηθούν οι κατάλληλες ενότητες και να συζητηθούν υπό μορφή πάνελ στον Οκτώβριο. Εγώ ευχαριστώ και πάλι όλους οι οποίοι παρενέβησαν και όλους οι οποίοι παρακολούθησαν, και παραδίδω το μικρόφωνο και βεβαίως και τον κύριο Μαργαρίτη που συντόνισε, ζητώ συγγνώμη που τον εξέχασα, αλλά εντάξει, μικρό παιδί είναι, θα μεγαλώσει και θα τον βλέπουμε περισσότερο. Τον ευχαριστούμε ιδιαίτερα πολύ για όλη τη δουλειά που έκανε και την προετοιμασία του για τη σημερινή συνάντηση. Και αφήνω τον κύριο Καστερνάκη, που είναι ο συντονιστής και επικεφαλής του έργου αυτού, να κλείσει τη σημερινή ημερίδα για τη διαρκή συνάντηση. Κύριε Καστερνάκη. Ναι, δεν θα σας κρατήσω πολύ. Είμαστε κατά σύμπτωση πολύ μέσα στα όρια της ημερίδας αυτής και ευχαριστώ όλους που προσπαθήσανε στις απαντήσεις και στις παρεμβάσεις και τον κύριο Μαργαρίτη που μας βοήθησε να μείνουμε σε αυτό το όριο. Θα ήθελα να σας πω ότι εκτός από την συνάντηση τον Οκτώβριο, που ελπίζω οι περισσότεροι, ακόμα και αυτοί που είναι στη Θεσσαλονίκη ή κάπου αλλού, να μπορέσουν να παρευρεθούν, και θα γίνει κάτι πολύ πιο κοντά και από διαζώσεις που είναι πολύ πιο αποτελεσματικό από αυτές τις συναντήσεις της τεχνολογίας που τώρα έχουμε μάθει να κάνουμε. Θέλω να κλείσω με το να σας πω μια προσωπική εμπειρία η οποία οδήγησε σε αυτό το έργο, και αυτή ήταν η ανακάλυψη δικιά μου και η παρουσία στο φεστιβάλ των τυράννων του NECE. Το NECE είναι το Network for European Civil Educators. Δηλαδή ότι η αγωγή του πολίτη, που έχουμε μάθει να είναι ένα μάθημα στη Δευτέρα ή Τρίτη Γυμνασίου, δεν ξέρω πού το έχουν στα σχολεία, δεν είναι μόνο εκεί, αλλά είναι μια συνεχής αγωγή για ένα σωρό πράγματα τα οποία πολίτες πρέπει να μαθαίνουν πώς να σέβονται, πώς να συμπεριφέρονται, πώς να συνεργάζονται, πώς να συζούν με άλλους πολίτες, είτε για λόγους της κλιματικής αλλαγής ή για τον τρόπο οδήγησης ή για τη συμπεριφορά τους προς άλλα φύλλα, για όλα αυτά τα πράγματα και τις διαγενειακές διακρίσεις, τις μειώσεις όλων αυτών των πραγμάτων. Αυτό το πράγμα το οποίο το NECE κάνει τώρα και ασχολείται σε συνεργασία με τη Βουλγαρία και την Κροατία και τη Γερμανία είναι κάτι πολύ σημαντικό, είναι εκτός των ευρωπαϊκών κοινοτικών προγραμμάτων και έχουν και χρήματα που διαθέτουν μικρά ποσά για να δημιουργήσουν πόλους για την εκπαίδευση για την αγωγή του πολίτη σε όλα τα κράτη της Ευρώπης. Θα υπάρχει στο Όσλο το φεστιβάλ του 25 και εμείς εργαζόμαστε στα πλαίσια αυτής όλης της προσπάθειας. Αν σε αυτά τα κείμενα που έχουν περαστεί για να εγγραφείτε, αναφέρονται και τα links αυτών των οργανισμών και θα μπορούσατε να δείτε από κοντά τι κάνουν εκεί πέρα, που εμείς στην Ελλάδα δεν ξέρω να ασχολούμαστε καθόλου πέραν των κάποιου μαθήματος που δίδεται στα γυμνάσια και το οποίο δεν συνεχίζεται στην ζωή μας. Θα ήθελα και θα κλείσω και να σας ευχαριστήσω για όλους που ήρθατε και ελπίζω οι περισσότεροι από εσάς και άλλοι καινούργοι να είσαστε τον Οκτώβριο όταν θα σας καλέσουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και καλή σας ημέρα.